Θα εργαστούμε την μετάνοια για τη σωτηρία μας. Και μετά θα γίνουμε παράδειγμα στους αδελφούς μας. Σήμερα η κοινωνία μας, το έθνος μας, οι φίλοι μας, που είναι οι βάσεις του πολιτισμού και της αξιοπρέπειας. Αυτή λοιπόν η φυλή μας κινδυνεύει. Ο διάβολος με τα όργανα του χτύπησε τη ρίζα, χτύπησε την πίστη και έβαλε μέσα το σατανισμό και τα έχουν χάσει και δεν ξέρουν πού να πάνε. Και συνεχώς επηρεαζόμενοι από αυτούς λένε, μα είναι δυνατόν σήμερα να είναι εφαρμοσμένος ο χριστιανισμός? Μα άρα ο χριστιανισμός είναι αλήθεια ή μήπως καμιά επίνοια των παπάδων? Εμείς λοιπόν είμεθα το φως που είμεθα υποχρεωμένοι να σηκωθούμε όρθιοι, να τους αποδείξουμε, ελάτε κύριοι να δείτε ότι και τώρα και σήμερα είναι μαζί μας ο Χριστός μας με όλες τις επαγγελίες. Και να, όπως και άλλοτε σας είπα, τουλάχιστον εμείς εδώ η συνοδεία μας έχουμε να καυχηθούμε, γιατί οι πνευματικοί πατέρες που μας φόρεσαν τα ράσα και μας έδειξαν τον δρόμο να περπατούμε, αυτοί έγιναν Άγιοι. Είναι Άγιοι. Λοιπόν, τι προφάση έχουμε να πούμε? Να, ο αδελφός μας που έφυγε πριν 5 χρόνια, ο Εφραίμ, στα Κατράκια, που ήταν μαζί μας. Έζησε τώρα και αυτός εδώ σε αυτήν την κικαιώνα της αρνήσεως που πεθάνεις. Δεν πέρασαν ούτε 15 χρόνια σχεδόν που μπήκε σαν δόκιμος. Και ο γέροντας του ήταν λίγο σκληρός. Όμως έκαμε απόλυτο υπακούει. Αρνήθηκε τελείως το θέλημά του. Απέκτησε σύντομα διόραση, προόραση και προφητεία. Τώρα, ο γέροντας μας εμάς, αφού δεν μας αφήνε να του πούμε τίποτε, μας έλεγε αυτός τι σκεπτόμεθα, πότε το σκεφτόμεθα και γιατί μας ήρθε. Βλέπετε, τώρα λοιπόν, εμείς τώρα μπορούμε με παρησία να σταθούμε όρθιοι. Όπως λέει ο Κύριος μας, εμείς είστε το φως, το άλας. Να αποδείξουμε στον κικαιώνα της αρνήσεως ότι αυτά είναι σατανικές επίνες. Η αλήθεια υπάρχει και ζει. Και όποιοι την ακολουθήσουν θα ζήσουν κι αυτοί. Γι' αυτό παρακαλώ την αγάπη σας, τώρα μην το ξεχνάτε. Διότι γίνεται χρέος για μας τώρα. Είναι καθήκον μας. Δεν θα βγούμε έξω να ανέβουμε στους άμβονες. Όχι. Οι άμβονες σας μείνουν για αυτούς που είναι. Μένοντες εδώ και ζούντες πρακτικά. Αυτό και μόνο είναι μαρτυρία. Και σιωπούντες λαλούμε. Αυτό είναι. Γι' αυτό άρα είναι καθήκον μας τώρα. Όχι μόνο η προσωπική μας σωτηρία, αλλά να γίνουμε και αφορμή και διδασκαλία στον λαό μας, γενικά στην ανθρωπότητα. Αλλά ειδικά στον ελληνικό λαό. Αυτόν τον οποίο ο Κύριος μας από την παρουσία του εντάφθα εχειροτώνησε. Όταν ο Κύριος μας, όταν οι Έλληνες οι πρόγονοι μας πήγαν και τον ζήτησαν να τον δουν, μόλις τους είδε, λέει, ελήλυθεν η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Και τότε αφού είδε τους Εβραίους ότι δεν πειθαρχούν πλέον, έφτασαν στο τέρμα πλέον της διαβολικότητας, όπως τους είπε, εμείς εκ του πατρός του διαβόλου είστε. Και ό,τι σας πει ο πατέρας σας κάνετε. Γι' αυτό τους λέει, δεν αφίεται ο οίκος ημών έρημος, αρθίσετε αφήμον η βασιλεία και δοθήσετε έθνη, το έθνη, ποιούτε τους καρπούς αυτής. Αυτό είναι το έθνος. Δεν περί αυτολογούμε. Λέμε την αλήθεια όπως είναι. Οι συνεχιστές και διάδοχοι των Αποστόλων Έλληνες ήταν. Και οι Έλληνες μετέφεραν στον παγκόσμιο στίβο την αλήθεια του Ευαγγέλιου. Και το ελληνικό αίμα που χύθηκε, εάν ενωθεί τώρα, θα γίνει πλωτό ποτάμι να πνίξει τους διεφθαρμένους που πλανούν και πλανούνται. Αυτόν είμαι θα απόγονοι. Αυτοί είναι οι πρόγονοι μας, δεν θα τους προδώσουμε. Θα σταθούμε στην έπαρξη του μαρτυρίου και της ομολογίας. Να αποδείξουμε τον Χριστό μας ότι μένει μαζί μας αισθητά. Γιατί εμείς, όπως είπα, τη μετάνοια δεν την κάναμε για δίθεν να εξοφλήσουμε μερικά λάθη. Όχι, δια της ολοκληρωμένης μετανοίας εμείς αισθανόμεθα το πλήρωμα.
Ποιο είναι το πλήρωμα? Η βασιλεία των ουρανών εντός ημώνεστη. Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, αυτός που είναι ο πατέρας μας και η ζωή μας, όταν εμείς τον αγαπούμε και τον υπακούουμε και υποδεσόμεθα, αυτός θα ενοικήσει μέσα μας. Ενοικήσει ο εαυτής και εμπεριπατήσω. Ο έχοντας εντελέσμο και τηρών αυτάς, εκείνος εστίν ο αγαπώμε. Ο κατά αυτόν τον τρόπο αγαπώμε, αγαπηθήσετε υπό του πατρός μου. Και εγώ και ο πατήρ ελευσόμεθα και μονήν παραυτοποιήσουμε. Αυτή την αίσθηση πάσχουν και κερδίζουν οι αληθινοί μοναχοί. Και αυτό το είδαμε στους γεροντάδες. Ότι μέσα τους κατοικούσε ο Θεός. Λοιπόν, αυτό είναι και για μας ο στόχος και ο σκοπός μας, η προσπάθεια μας και όλη μας η στροφή και όλος μας ο στόχος και ο σκοπός. Γι' αυτό παρακαλώ την αγάπη σας, της έμπροσθεν επεκτηνόμενη, ούτως ώστε η επιτυχία και ο θρίαμβος για μας να είναι τέλειος και αληθής, αλλά και η αποστολή μας στη συμπαράσταση του λαού μας να είναι επιτυχής. Αυτό εύχομαι και η Δέσποινα μας Θεοτόκος, οι Άγιες Μυροφόρες και οι Άγιοι Ιωσήφ και Νικόδημος που σήμερα εορτάσαμε. Να είναι μαζί μας και να μας ενισχύσουν να βρεθούμε όλοι μας μαζί στη δεξιά πλευρά του Χριστού μας όταν θα μας φωνάξει. Αμήν.